πλημμύρισε με κόσμο το ανοιχτό Δημοτικό Θέατρο Ορεστιάδας την πρώτη μέρα των εκδηλώσεων Ορέστια 2017. Οι εκδηλώσεις διοργανώνονται από το Δήμο Ορεστιάδας και την ΔΚΠΑΟ, δίνοντας έτσι το πολιτιστικό, μουσικό, αθλητικό και εικαστικό στίγμα αυτής της πόλης στο πέρασμα του χρόνου. Στην ιστορία της προσφυγικής Ορεστιάδας αναφέρθηκε ο πρόεδρος της ΔΚΠΑΟ, Αρχοντής Αρχοντίδης. Τριήμερες εκδηλώσεις δημιουργίας και μνήμης. Διαδρομές στο μέλλον. Σημερινή πρώτη μέρα αφιέρωμα στην ξενιτιά. Μισεύω και τα μάτια μου. 94 χρόνια συμπληρώνονται φέτος από τη στιγμή που οι πρόγονοί μας, μετά την υπογραφή της Συνθήκης της Λοζάνης τον Ιούλιο του 1923, αναγκάστηκαν να αφήσουν τις πατρογονικές τους εστίες για να αναζητήσουν το μέλλον τους λίγα μόλις χιλιόμετρα δυτικότερα, σε αυτόν εδώ τον τόπο όπου θεμελιώνουν και ιδρύουν την καινούργια τους πατρίδα, τη Νέα Ορεστιάδα. Κάπως έτσι λοιπόν ξεκινάει η πορεία στον χρόνο για αυτήν την αγριτικότερη και νεότερη πόλη της Ελλάδας και για όλους εμάς και την ομορφότερη πόλη. Ξέρετε, μπορεί να μην έχει την ιστορικότητα της Αθήνας και τα αρχαία της. Μπορεί να μην έχει τα κάστρα της Θεσσαλονίκης και το Λευκό της Πύργο. Μπορεί ακόμη να μην έχει κοντά της τη θάλασσα. Ούτε καν να τη διανύει ποταμός, όπως στις περισσότερες ευρωπαϊκές πόλεις. Όμως έχει κάτι άλλο, πολύ πιο δυνατό. Κάτι το οποίο για όλους εμάς είναι πολύ σημαντικότερο από τα κάστρα και από τα αρχαία. Έχει ποτισμένη την κάθε της πιθαμή με τον ιδρώτα από τον κόπο των δικών μας προγόνων που όλα αυτά τα 94 χρόνια ο καθένας από το δικό του μετερίζει, από τη δική του πλευρά, άλλος λίγο και άλλος πολύ, βοήθησαν και δημιούργησαν βήμα-βήμα, πέτρα-πέτρα, τη δικιά μας πατρίδα. Μια Ορεστιάδα που στα δικά μας μάτια θα είναι πάντα η ομορφότερη από όλες τις πόλεις. Η μέρα τιμής και μνήμης στους ιδρυτές της Ορεστιάδας που μόχθησαν, αγωνίστηκαν και ορθοπόδησαν μετά την προσφυγιά, δημιουργώντας μια πόλη με όραμα, χαρακτήρισε ο Δήμαρχος Ορεστιάδας Βασίλης Μαυρίδης την πρώτη μέρα των εκδηλώσεων Ορέστια 2017. Σήμερα όμως είναι η μέρα μνήμης. Είναι μέρα που τιμούμε αυτούς που ξεκίνησαν να φτιάξουν αυτή την πόλη που δεν είναι πλέον στη ζωή περισσότερο παρά ελαχίστων εξαιρέσεων. Είναι μέρα μνήμης για τους απογόνους αυτών των ανθρώπων και κυρίως είναι μέρα παραδείγματος για τους νέους ανθρώπους που, γνωρίζοντας με ποιες δυσκολίες δημιουργήθηκε αυτή η πόλη, πρέπει να πεισμώνουν δημιουργικά, να προσπαθούν ακόμη περισσότερο, έτσι ώστε αυτήν την πανέμορφη πόλη μας να την κάνουμε ακόμα καλύτερη, να την κάνουμε πόλο έλξης για πολλούς, αλλά κυρίως να μπορέσουμε να περάσουμε το πραγματικό μήνυμα ότι από εδώ ξεκινάει η Ελλάδα, από εδώ ξεκινάει η Ευρώπη. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους συλλόγους και φορείς που συμμετέχουν σε αυτές τις τριήμερες εκδηλώσεις, να ευχαριστήσω τη ΔΚΠΑΟ στο πρόσωπο του Προέδρου, του κ. Αρχοντίδη, για την τεράστια προσπάθεια που κατέβαλε έτσι ώστε να διοργανωθούμε τον καλύτερο τρόπο και να περάσουμε ένα μήνυμα, όπως πολύ σωστά είπε και ο Πρόεδρος, ότι όλοι μαζί μπορούμε να πάμε την Ορεστιάδα ένα βήμα τουλάχιστον πιο μπροστά. Να είστε καλά. Η ιδιαίτερη σημασία και βαρύτητα έχουν τέτοιου είδους εκδηλώσεις που τιμούν τους προτεργάτες που έστησαν την Ορεστιάδα, τόνισε ο βουλευτής Εύρου Αναστάσιος Δημοσχάκης. Είναι μεγάλη χαρά και τιμή να συμμετέχω και εγώ στη χαρά σας, που πραγματικά ενθυμίστε τους προγόνους σας που ξεκίνησαν από την Ανδριανούπολη και από την Ορεστιάδα το πρώην Κάργατς και έφτασαν εδώ με τις αποσκευές τους, με τα ιερά και τα όσια της οικογενείας αλλά και της φυλής. Τα ιερά και τα όσια τα οποία με βαθιές ρίζες στον ελληνισμό και στην ορθοδοξία. Τους διέκρινε νοικοκυροσύνη και ξεκίνησαν
τα καινούργια νοικοκυριά τους. Έφτιαξαν μια πόλη που πραγματικά είναι πρότυπο, όπως οριστικά λέμε και, και το φωνάζουμε, η νεότερη πόλη και η βορειότερη της Ελλάδος. Όπως κάθε χρόνο έτσι και φέτος, παραβρέθηκαν εκπρόσωποι του αδελφοποιημένου Δήμου Μόρφου στις εκδηλώσεις των Ορεστίων. Εγώ θα σταθώ στο σημείο που σταμάτησε ο Δήμαρχός σας. Η Ελλάδα, η Ευρώπη έχουν προπύργιο την Ορεστιάδα. Το ίδιο ενισχύει και για μας από την Κύπρο. Είναι η αρχή του ελληνισμού και το τέλος της Ευρώπης είναι η Κύπρος. Με απόφαση... Με ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού μας Συμβουλίου παρευρίσκομαι στις εκδηλώσεις του Δήμου σας, καθώς προϋπήρχε απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου μας να παρευρεθεί σε εκδήλωση στο Λονδίνο και σε εκδήλωση στο Βρετανικό Κοινοβούλιο. Σας ευχαριστούμε για την πρόσκλησή σας. Να σας ευχηθούμε κάθε επιτυχία και να σας υποσχεθούμε ότι εμείς σαν Μορφίτες και σαν Κύπροι είμαστε δίπλα και μαζί με τον ελληνισμό. Σας ευχαριστώ πολύ.